Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εκουσία σου βουλή σταυρών, υπέμεινα σωτήρ και ερνήματι κενό, άνθρωποι έθεν τον θνητή, τον διαλόγου τα πέρατα συστησάμενον, όθεν δεσμευτής ο αλότριος, θάνατος δεινός εσκυλεύετο, και οι εναδιάπαντες εκράβγαζον, τη ζωή φορό εγέρσης σου. Χριστός Ανέστη, ως ζωοβόλτης, μένον εις τους αιώνας. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, κατεπλάγιος ύφτο υπερφύσιν Θεώρων, και λάμβανεν ημνούν των επιπόκων ιετών, εν διασπόρος η λήψη σου Θεοτόκε. Βάτων εμπειρία κατάφλεκτον, ράδων αρών την πλαστήσασαν, και μαρτυρών ομνίστορ σου και φύλαξ, της ιερεύσιν εκραυγάζε, παρθένος πίκτε, και μετατόκον παλιμένη παρθένο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εκ των άνω κατελθόν των υψωμάτων Γαβρίλ, και την πέτρα προσελθόν, ένθα η πέτρα της ζωής, λευκή μονόν ανεκρόβγαζεται σκλεούσες. Άψαστε ημείς της θρηνόδους κραυγής, έκουσε αΐντο ευσυμπάθητον, ως γαρζίτητε κλαίουσε, θερσίτε ως αλήθως εξεγήγερτε. Διώβονται της Αποστόλης, ότι ανέστη ο Κύριος. και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Κατεπλάγησαν αγνοί πάντες αγγέλων οι χωροί, το μυστήριο της ισχυοφορίας, το φρικτόν ποσό τα πάντα, συνέχον εύματι μόνο. Αγκάλες ως βροτός δεσές, συνέχεται και δέχεται αργήν ο προαιώνιος, και γαλουγείται σύμπασαν ο τρέφων πρωίν αβάτο, Χριστότητη, και σε ως όντων